Γεια σας, είμαστε Τελχίνες. Είμαι ο Αντώνης. Εγώ είμαι ο Γιώργος. Και εγώ είμαι η Κατερίνα. Κατά τη διάρκεια των βροχοπτώσεων, τα ποτάμια συχνά ξεχυλίζουν, με αποτέλεσμα να προκαλούνται μεγάλα προβλήματα στις γέφυρες που τα διασχίζουν. Πολλές φορές πάρα πολλοί άνθρωποι χάνουν τη ζωή τους στην προσπάθειά τους να διασχίσουν μια γέφυρα, της οποίας το νερό που ρέει από κάτω έχει φτάσει στα όρια του οδοστρώματος. Θα μπορούσαν να είχαν σωθεί οι συνανθρώποι μας εάν είχε εφαρμοστεί ένα ολοκληρωμένο πλέγμα δράσεων που θα προέβλεπε αστυνόμευση, ενημέρωση και βελτίωση των υποδομών, οι οποίες σήμερα δεν υπάρχουν. Με την κατασκευή μας προτείνουμε ένα αυτοματοποιημένο σύστημα, το οποίο θα απαγορεύει τη διέλευση οχημάτων και πεζών από γέφυρες, στις οποίες η στάθμη του νερού έχει αρχίσει να ανεβαίνει σε επικίνδυνα όρια. Συγχρόνως, μέσω Wi-Fi, τα δεδομένα στάθμη νερού και απαγόρευση διέλευσης θα μεταβάζονται στο κέντρο ελέγχου του Δήμου για την ενημέρωση των αρμόδιων αρχών. Για την κατασκευή μας χρησιμοποίησαμε το Arduino Uno R4 Wi-Fi, ένα φλωτέρ για τον έλεγχο της στάθμης του νερού, 2 servo motor για την απαγόρευση της κυκλοφορίας, 2 φανάρια LED για τον έλεγχο της κυκλοφορίας και ένα buzzer για την ηχητική προειδοποίηση. Μέσω του Arduino Cloud μπορούμε απομακρυσμένα να παρακολουθούμε σε πραγματικό χρόνο τη στάθμη του νερού. Μπορούμε να ορίσουμε επίσης την επιτρεπτή στάθμη της οποίας θα μπορούσε να επιτρεπεί η διέλευση οχημάτων. Όταν η στάθμη του νερού ξεπεράσει αυτό το όριο, τότε αυτόματα η ένδειξη των φαναριών κυκλοφορίας γίνεται κόκκινη και οι μπάρες κατεβαίνουν για την αποτροπή της διέλευσης οχημάτων και πεζών. Συγχρόνως ηχεί και η προειδοποιητική σιρήνα. Για την παρουσίασή μας, έστω ότι ορίζουμε επιτρεπόμενη στάθμη τα 3 μέτρα. Μόλις ξεπεράσουν τα 3 μέτρα, κατεβαίνουν οι μπάρες και η σήμανση στην εφαρμογή φωτοβολεί.